Παιδιά, καλησπέρα. Ονομάζομαι Annie Boy. Σήμερα θα ξεκινήσουμε ένα εγχείρημα με car vlogs. Το Annie Boy, όπως μπορείτε να καταλάβετε, είναι κλεψιά από τον φίλο μας τον Jimmy Boy, που είναι από τη Θεσσαλονίκη, εξίσου και αυτός. Θα σας πω λίγο σήμερα πράγματα για μένα, ποιος είμαι, τι κάνω και τέτοια. Λοιπόν, ονομάζομαι Ανδρέας βασικά, θα ξεκινήσουμε από εκεί πέρα. Είμαι 24 χρονών. Είμαι φοιτητής στο Πολυτεχνείο, είμαι στην Κοζάνη. Πήρα μια GoPro και εγώ την προηγούμενη εβδομάδα και είπα να ξεκινήσω ένα εγχείρημα κάπως διαφορετικό από αυτά που έχουμε συνηθίσει. Παιδιά, από αυτοκίνητα δεν ξέρω πάρα πολλά. Μ' αρέσουν πάρα πολλά τα αυτοκίνητα όμως. Μ' αρέσουν γενικά, ξέρω, μάρκες, υποδυνάμεις και τέτοια, υπερατού, τέτοια φάση. Σκοπός του καναλιού αυτού είναι να δούμε πώς θα πάει αρχικά. Να πω το αυτοκίνητο το δικό μου, είναι της μάνας μου. Ξέρετε, είμαι κλασικός 24 που το αυτοκίνητο των γονιών του. Δεν πειράζει. Το αυτοκίνητο που θα οδηγήσουμε σήμερα είναι το πολάκι μας, το cross polo, ξέρετε, αυτό με τη σχάρα. Λοιπόν, μην με περιμένετε μηχανικές επιδόσεις και τέτοια. Road trip απλά θα κάνουμε, θα κοιτάμε στην πόλη. Το βίντεο θα ανεβεί, πιστεύω, αν όχι σήμερα, που έχουμε μισό να δούμε το οξιά με το μία μπαν το 2 πως πάει. Τώρα πιάνεις το γάμο το. Τι κάνω λάθος εδώ πέρα. Multitasking, παιδιά, multitasking. Η ώρα είναι 10 και 13 Μαΐου. Βέβαια 13 Μαΐου με αυτόν τον καιρό δεν το λες 13 Μαΐου, αλλά τέλος πάντων. Θα ξεκινήσουμε σήμερα το εγχείρημα. Τώρα είμαστε στην Πηλαία, φανταστείτε. Θα μου πείτε τι κάνω στην Πηλαία. Τίποτα, πρέπει να αφήσω τον αδερφό μου, έχουμε ένα σκυλάκι, ένα κανιτσάκι μικρό. Πήγα και τον άφησα στο κτηνίατρο και μετά θα πάω να τον πάρω σε λίγο. Σήμερα το πρόγραμμα έχει και καρτ, λέμε, γιατί κάνουμε και κάρτερες τεχνικά. Jimmy Boy, φίλε, αν σε πετύχω πουθενά, να ξέρεις και σε μιλάω τις κάρτες σου. Το YouTube πώς το ξεκίνησα. Πώς το ξεκίνησα. Τώρα θα βασικά το ξεκινήσω. Σκεφτόμουν πάρα πολύ καιρό τι να κάνω στο δεύτερο χρόνο μου. Πέρα το γυμναστήριο και τα κάρτ φυσικά. Και το να κάθομαι στο ένα καναπέ και να βλέπω μια τηλεόραση, που δεν το κάνω αυτό. Πιο πολύ σέρες για ταινίες είμαι. Τώρα δεν ξέρω πώς θα βγει καν αυτό το βίντεο. Δηλαδή το πρώτο μου βίντεο, παιδιά, λίγη επίκαια. Τώρα αυτό τι κάνει εκεί πέρα. Τέλος πάντων, περιμένουμε. Είναι η rush hour της Πηλαίας αυτό που βλέπετε τώρα. Α, εμείς πάμε σιγά σιγά, γέρο σιγά. Σιγά, έχω και κηδεία, μην κυδεύσουμε κι άλλους. Σιγά. Και αυτό το ευχάριστο διάλειμμα της κηδείας. Βλέπετε, έχει λίγο κίνηση σήμερα. Τίποτα, το σημαντικό είναι να μην έχεις αυτοκίνητο αυτό που λέμε road rage, που υπάρχει πάρα πολύ στους δρόμους σε αυτό το καιρό. Παιδιά, ψυχραιμία θέλει πάνω απ' όλα, ό,τι και να γίνει. Φέτος ενέτη 17 μας έπιασε πολύ έτσι ένα γερός χειμώνας του πρώτου μου Σαρδάμ, συγγνώμη παιδιά, στη Θεσσαλονίκη. Τώρα αυτός τι θέλει να κάνει εδώ πέρα. Ωραία, έχει λίγη κίνηση γαμώτο. Ραδιοφωνάκι δεν βάζω, παιδιά, γιατί δεν έχω κάνει μικρόφωνο στην GoPro. Παρένθεση, να βάλω με την GoPro το Hero 4. Να ξέρετε. Πάνω να βγει καλή ανάλυση, παιδιά. Προτάρισε με. Αλήθεια δεν ξέρω πώς θα βγει. Λέμε το επόμενο βιντεάκι να είναι η διαδρομή από το σπίτι μέχρι τα καρτ. Θα πάμε σήμερα την Πηλαία μέχρι το Ρήσιο. Το βίντεο δεν ξέρω πόσο θα το κάνω, πόσο θα βγω. Επέλεξα να πάω από την Πηλαία και όχι από τον περιφερειακό, γιατί δεν έχει περιφερειακό, δεν θα έχει τίποτα. Θα είναι μόνο μια ευθεία γραμμή. Πάμε από το λίγο να τρέξουμε λίγο. Βέβαια έχει εδώ πάλι λίγη κίνηση, οπότε το μετάνιωσα λίγο. Αλλά τέλος πάντων. Για χάρη σας, παιδιά, για χάρη σας. Όλα για εσάς γίνονται. Για εσάς δουλεύω. Ο Andy Boy. Εξού και το αυτοκίνητο το 3, ξέρετε. Θα προσπαθήσω μέσα από αυτό το κανάλι να δω κάποια φτράπελα που βρίσκονται στους ελληνικούς δρόμους, μέσα από τη σκοπιά του αυτοκινητιστή ή του οδηγού αυτοκινήτου με απλά ελληνικά. Δηλαδή να διαφοροποιηθώ από τον φίλο μας τον Jimmy Boy. Jimmy Boy, φίλε, έχει αειδίσματα. Τώρα τις επόμενες μέρες θα ανεβεί αυτό το βίντεο. Όταν έχω χρόνο, επειδή, γιατί με τη σχολή το τελευταίο διάστημα πιέζουμε πάρα πολύ. Τώρα έχουμε Μάιο και σαν να μην έχουμε ξεστική και φάση διαβάζοντας και τέτοια. Πείτε μου εσείς γενικά τώρα πώς σας τη σκέψη σας για αυτό το κανάλι, αν θέλετε να το συνεχίσω, αν σας αρέσει τα comments, καλή κριτική, τουλάχιστον κακή να είναι με προτάσεις για βελτίωση. Μην είναι, ας πούμε, ρε παιδί μου, κακό priority για αυτά. Εντάξει, θέλετε να κράξετε, δεν υπάρχει θέμα. Ελληνικό YouTube είναι εδώ πέρα, τι κάνεις, δεν σε νοιάζει.
Τώρα εντάξει, αυτός τώρα τι κάνει εδώ? Θέλει να παρκάρει μάλλον, ωραία. Να δω θα παρκάρει. Τώρα τι κάνει εδώ πέρα? Παρκάρει. Ωραίο, καλό αυτό, καλό. Οπα, stop. Stop έχεις ρε Μπάρβα. Ωραία γαμώτο. Όταν λέγαμε travel αυτά εννοούσαμε. Τέλος πάντων. Εδώ δεξιά έχουμε το μουσικό σχολείο πρώτου Πηλαίας. Της Πηλαίας, δεν ξέρω καν πώς λέγεται παιδιά. Έχουμε δεύτερο Πηλαίας τελείωσα. Έχουμε μια σχολή να τελειώσουμε που με αυτή τη σχολή θα τελειώσουμε ποτέ μάλλον. Για όσους δεν το ξέρουν λοιπόν, τώρα πάμε στην περιοχή της Πηλαίας, από πάνω από τα κραταφαία της Πηλαίας. Θα σπάμε στο πρώτο βίντεο σε αυτό το τόσο ωραίο σκηνικό να δείτε τα κραταφαία, όχι πλάκα, ούτε καν θα τα δείτε. Θα πάμε δηλαδή από Πηλαία Θέρμη και μετά σπίτι Ρεδεστό. Έμενα παλιά Τούμπα μέχρι που οι γονείς μου αποφάσισαν να πάμε Ρεδεστό. Από τότε κάτσε στο παλούκι. Πολλές λάκκουδες εδώ πέρα. Φαντάζομαι στο ρεφρένο στο Jimmy Boy πάνω στη μηχανή του. Εδώ στο αυτοκίνητο παλεύεται λίγο. Θα πούμε λίγο για το cross polo. Το cross polo που το πήραμε το 2007. 1,4 είναι αυτό με τη σχάρα. Είναι σαν polo αλλά έχει σχάρα πάνω. Οπότε group vag ο μπαμπάς σας. Κάθος εδώ πέρα, όλο σταματάει. Παιδιά θέλετε πάρα πολλά σήμερα τέτοια έτσι σταματήματα. Πρώτα θέλω να πάμε καλά, θέλω σπίτι, τίποτα άλλο. Θα μου πείτε ρε φίλε, τώρα γιατί κάνεις βιντεάκια car vlog στυλ και τέτοια και δεν κάνεις σπίτι σου και να χαλαρώνεις και αυτά? Παιδιά, χαλαρώνω και σπίτι μου. Πήρα την GoPro με σκοπό να κάνω πίσω τις φιλοδοξίες μου. Απλά κάνω, όχι εντάξει προφανώς. Το πήρα για να κάνω κάτι διαφορετικό από τα άλλα. Έτσι να δείτε και εσείς κάτι διαφορετικό, αν σας αρέσει να χαλαρώσετε. Ας πούμε ρε παιδί μου, εγώ χαλαρώνω να βλέπω άλλους να οδηγάνε. Γιατί μια ζωή οδηγάω, δηλαδή τώρα 24 με το 18 μου 16 χρόνια οδηγάω full, δεν έχω σταματήσει καθόλου. Έχω γίνει τα ρήφα της μάνας μου κλπ. Φίλε, πας πολύ αργά εδώ πέρα. Πας πάρα πολύ αργά και ξέρω θα πούμε σε κεντρικό που λέτε. Και εντάξει, πήρα την κάμερα. Θα δούμε πώς θα πάει παιδιά το βιντεάκι, αλήθεια. Δεν ξέρω πώς θα πάει και αυτά, ούτε καν πώς θα το ονομάσω. Πείτε μου στα comments τι θέλετε να κάνω. Το επόμενο βίντεο δεν ξέρω πότε θα είναι. Για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί το αυτοκίνητο είναι δικό μου. Σπουδάζω σε άλλη πόλη. Ναι. Δεν είμαι στο αποφθού. Οπότε δεν θα έχω την ευκαιρία να οδηγάω συνέχεια. Ίσως το επόμενο βίντεο να είναι μετά από ένα μήνα, δύο. Δεν ξέρω καν πώς θα πάει. Θέλει διάφορη διεργασία εδώ πέρα το βίντεο. Γιατί τώρα μπλέξαμε στην κίνηση όμως. Περιμένουμε λιγάκι τώρα. Το εγώ θέλω να πάω αριστερά, αλλά λέω και αριστερά έχει κόσμο και δεξιά έχει κόσμο. Γενικά έχει κόσμο σήμερα. Γαμώτο. Βέβαια δεν έχει καλό γράμμα μου κανένα μπανάκι ρε παιδιά. Αυτό ήταν wheel spin. Έχει σπινιάρισμα. Που λέτε. Το πόλο είναι stock φυσικά και αυτό δεν έχω τίποτα περίπου στους οίκους. Όχι ούτε καν, δεν ξέρω αν ήταν καν καλό αυτό. Λοιπόν, δεξιά πάμε από το Practiker για το χτέλ Χαλκιδικής. Χαλκιδικάρα Ποσειδάρος, ερχόμαστε καλοκαιράκι φάση. Εδώ σκάμε τη δουλειά μας εδώ πέρα, ας περάσουμε έτσι. Σωστός. Σωστός. Δεν να πω στην ώρα όμως. Μπήκα. Thanks. Έχει αρκετή κίνηση, βλέπετε, είναι γίνεται ένας χαμός εδώ πέρα. Έχουμε ησυχία. Στο ραδιόφωνο κυρίως ακούμε Zoo Radio. Δεν θα πω τα FM για να κάνω διαφήμιση. Ούτως άλλως δεν πρέπει καν βοήθεια από το Zoo. Και Plus Radio. Ξένα παιδιά, ξένα. Εδώ πέρα στο κοινό μου ακούτε μόνο ξένα. Ελληνικά που σκυλάκια και αυτά ξεχάστε τα. Και έχω να πω τώρα για την κοπέλα που βρίσκεται μπροστά με το Picanto, το EX του Kia. Κοπελιά, αν πήρες στο πληματόρα, συγχαρητήρια. Πας πιο αργά και από τραχτέρ με μηχανή tank μέσα. Μόνο οι πίστες σου λείπουνε. Αυτό, Άιζο. Τι Άιζο ρε κοπελιά? Άιζο κάνουμε μόνο τις εικόνες. Οπότε καταλάβετε ότι αυτή τη θέακη ήταν για τους πιο γκικάκιδες από εμάς, τους ψαγμένους. Παιδιά, φάτσα μου δεν θα δείτε καθόλου στα βίντεο. Ελπίζω τουλάχιστον στα κάνω vlog, γιατί σκοπός μου είναι να βλέπω άλλη φάτσα μου. Τους άλλους δεν βλέπει τη φάτσα μου, αφήστε. Όταν με ρίχνει φάτσες, εντάξει, εμένα έκανε οικονομία μάλλον. Δεν πειράζει. Το καλό είναι ότι έχουμε την υγειά μας, έχουμε την κάμερά μας, έχουμε το αυτοκίνητο που το κάνουμε τράβα στη μάνα μας μια φορά. Όχι εντάξει, μας το δανείζει η μάνα μας και πάμε από εκεί. Αλλά
αλλά το σημαντικό είναι ρε γαμώτο και τι πας αργά ρε γαμώτο. Δεν τους μπορώ αυτούς ρε παιδιά, δεν τους μπορώ αυτούς. Είναι προκαλούν road rage, γυναίκες προκαλούν road rage. Γυναίκες, σας αγαπάω πάρα πολύ, δεν είμαι ξυστής, μ' αρέσετε πάρα πολύ, γιατί δεν είχαμε σας δεν κάνουμε τίποτα. Οδηγάτε τόσο καλά όπως και εμάς, σαν και εμάς, συγγνώμη κιόλας, παιδιά, συγγνώμη. Παρένθεση αυτό. Απλά όταν κάνουν αυτά τα πράγματα, και αυτό που καταλάβει είναι ότι και οι γέροι κάνουν τέτοια πράγματα. Τι εννοώ. Παίρνει ο γέρος τώρα 65-70 χρονών και οδηγάει. Καλά κάνεις που οδηγάς, φιλέ. Καλά κάνεις που οδηγάς. Όμως, αν πηγαίνεις με 50 χιλιόμετρα στη μέση συνέχεια, αφήνεις το αυτοκίνητο σου όπου να είναι, σεβασμός με για τον κώδικα, γέρος επικίνδυνος για μένα. Για μένα και τόσο πάνω την άδεια. Γι' αυτό, πείτε μου και εσείς τα comments αν συμφωνείτε. Με όλα αυτά τέλος πάντων, δεν ξέρω, πείτε μου στα comments ό,τι θέλετε, δεν με νοιάζει. Δεν ξέρω πώς θα πάει αυτό το βίντεο. Το έκανα πολύ έτσι. Στη στιγμή. Το σκέφτηκα και είπα θα πάρω την κάμερα και θα πάω να κάνω ένα βιντεάκι. Πείτε μου στα comments γενικά ποιοι είναι αυτοί οι τύποι οδηγών που σας τρομάζουν, σας εκνευρίζουν, σας προκαλούν το λεγόμενο road rage. Γιατί το σκοπός αυτό το βίντεο είναι μέσα από αυτό την εικόνα που βλέπω εγώ στους δρόμους καθημερινά να μειώσω λίγο το road rage μου. Είχα παιδιά road rage, ναι, έβριζα, έκανα χειρονομίες. Τώρα να είναι καλά ο αδερφός μου μικρός. Κοπελιά θα τρακάρουμε σήμερα εμείς οι δύο. Θέλω να δεν ξέρω αν είσαι καλή, βλέπω καλή είσαι. Αλλά εντάξει. Βέβαια δεν έχω μηχανάκι, Jimmy Boy. Και ότι έχει καλό καιρό παιδιά, να σας δείξω τίποτα. Πάμε μια Χαλκιδική, κάναμε πάνω τέτοια φάση. Ναι, μας κάνει Μάιο. Τώρα μας είναι φτιά αυτές τις μέρες. Pain Bernie, επιτυχημένο ψωμί. Ναι. Καλό ψωμάκι, παιδιά, έχει καλά πράγματα. Έχει κάτι ωραία cookies να πάρετε. Δεν κάνω διαφήμιση, παιδιά, σε κανένα. Copyright και αυτά του κάθε καταστήματος. Δεν με νοιάζει καν. Δεν είμαι διαφημιστής εγώ. Ό,τι μου έχετε